Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω. Και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε και με στηρίζετε και φυσικά και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα, ονομαζόμαστε ψυχαγωγικά κανάλια, δεν λύνουμε προβλήματα, παιδιά, καλά θα ήτανε να μπορούσαμε μέσα από ένα κανάλι στο YouTube να λύνουμε τα προβλήματά μας. Τα προβλήματά μας θέλουν ειδική διαχείριση. Εδώ είμαστε για να κάνουμε παρεούλα και να περνάμε όμορφα, εναλλακτικά. Κάποιος μπορεί να προτιμά να βλέπει ειδήσεις, ας πούμε, στην τηλεόραση, όλα αυτά που βλέπουμε, που δεν τα βλέπω πολλά χρόνια τώρα. Λοιπόν, εκτός αν ομιγέννητο συμβεί κάτι σοβαρό. Κατά τα λοιπά, δεν είμαστε όλοι άνθρωποι να θέλουμε κάθε μέρα να βλέπουμε όλα αυτά, όλη αυτή τη φρίκη και τη βία κλπ. Και μας αρέσει να είμαστε εδώ. Μας αρέσει να πιο ήρεμα πράγματα, άλλες ενέργειες. Λοιπόν, οπότε από επιλογή είμαστε εδώ, μας αρέσει, είμαστε η πιο super wow παρεούλα και κρατάτε από τα γενικά ανοίγματα ό,τι σας αρέσει και ό,τι σας ταιριάζει. Για τα υπόλοιπα δεν ασχολείστε με τα υπόλοιπα. Αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε την προσωπική του ιστορία, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Μια τεράστια επιτυχία έρχεται στη ζωή σου, έτσι το είπα και πάρα πολύ γεμάτο, το τεράστια επιτυχία που έρχεται στη ζωή σου για να ακουστεί και να πάει ψηλά. Και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Πάμε να επιλέξετε να ξεκινήσουμε. Λευκή πεταλουδίτσα με λεπτομέρειες ασημή. Μαυρό-ασπρή πεταλουδίτσα με επίσης ασημή λεπτομέρειες και μοβ πεταλουδίτσα επίσης με ασημή λεπτομέρειες. Λοιπόν, αποφασίζετε, επιλέγετε και πάμε να ξεκινήσουμε αμέσως. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Από πού έρχεται αυτή η επιτυχία. Ποια είναι. Όσο περισσότερα στοιχεία μπορέσουμε να συγκεντρώσουμε από τις καρτούλες μας, τόσο καλύτερα θα είναι. Λοιπόν, για να δούμε. Μάλιστα. Υπότις πεντάκτηνο εδώ και κοιτάξτε τώρα δηλαδή πόσο σοφά σχεδιασμένες είναι αυτές οι κάρτες. Οι οποίες είναι ο φύλακας των νυχτερινών ταρό. Αυτή είναι η μετάφραση στα ελληνικά βέβαια. Λοιπόν, έχουμε πει, έτσι όσοι είστε καιρό κοντά μου και με παρακολουθείτε, είναι πολύ πιθανό να έχετε μάθει και αρκετές από τις ερμηνείες των καρτών. Υπότις πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου, είναι αυτός που σκάει γάιδαρο. Έτσι, λοιπόν, και ακριβώς έτσι τον έχουν απεικονίσει. Μα είναι φοβερό. Λοιπόν, θα στείλω ένα mail σε αυτή την εταιρεία, πω μπράβο.
Κοιτάξτε, βέβαια, έτσι, γιατί και εγώ Παρθένος είμαι. Εντάξει. Το θέμα είναι το εξής, ότι όλοι οι άνθρωποι έχουμε τα υπέρ και τα κατά μας. Έτσι, δεν υπάρχει κανένας που να μην έχει υπέρ και κατά. Τώρα, είναι αργός, υπομονετικός ίσως, αλλά πετυχαίνει το στόχο του, γιατί σταθερά και βήμα-βήμα πηγαίνει. Δεν είναι παρορμητικός όπως ας πούμε ο υπότης μπαστούνι, να κάνει πράγματα που μετά να αποδεικνύεται ότι είναι λάθος ή να τα παρατάει. Είναι εκεί αργός και μεθοδικός, είναι ο πιο σταθερός, δεν εγκαταλείπει και ακριβώς γι' αυτό το λόγο πετυχαίνει και τους στόχους του. Έχουμε και αναβάθμιση, παιδιά, και βασιλιάς πεντάκτηνο. Τι γίνεται εδώ, ρε παιδιά, με τα πεντάκτηνα? Λοιπόν, βασιλιάς πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Ταύρου. Σαν κατάσταση εδώ, είναι μια πάρα πολύ ωραία, πολύ θετική κάρτα. Μισό λεπτό να ανοίξω. Καλά, εσάς δεν σας πιάνει κανένας. Εντάξει. Είδατε ότι ανακάτεψα σήμερα με τελείως διαφορετικό τρόπο. Κάνω το άνοιγμα, όπως θα παρατηρήσατε. Λοιπόν, και είναι απίστευτο αυτό που συμβαίνει. Τυχαία επιλογή καρτών και έχουμε 3 φιγούρες. Εγώ θεωρώ λοιπόν ότι πραγματικά έρχεται μια τεράστια επιτυχία στη ζωή σας. Δεν αποκλείω ούτε το αισθηματικό, ούτε το επαγγελματικό. Για μένα είναι και τα δύο εδώ. Γιατί έχω πεντάκτηνα, που είναι κατεξοχήν οι κάρτες με τα οικονομικά, με τον πλούτο, με την περιουσία και πόσο μάλλον όταν έχουμε και ένα βασιλιά πεντάκτηνο εδώ. Και από την άλλη έχω μία βασίλισσα των Ράβδων, η οποία είναι εξαιρετική για τα επαγγελματικά, ανεβάζει ρυθμούς ζωής, είναι ένας πάρα πολύ ενεργητικός άνθρωπος, γεμάτος πάθος, γεμάτος δημιουργικότητα, όραμα για τη ζωή, είναι ηγέτης. Είναι πάρα πολύ θετική κάρτα και αυτή για τα επαγγελματικά, όπως και ο βασιλιάς πεντάκτηνο, και αντιστοίχως και οι δύο κάρτες είναι πολύ θετικές και για τα αισθηματικά, γιατί εδώ έχουμε τη σταθερότητα και εδώ έχουμε το πάθος. Άρα λοιπόν πραγματικά είμαι ενθουσιασμένη με το δικό σας άνοιγμα και θα σας πω τι πιστεύω αναφορικά και με τον υπότι πεντάκτηνο, έτσι που είναι πιο πεσμένες οι δικές του οι ενέργειες. Πιστεύω ότι όσοι και όσες από εσάς είστε άνθρωποι που έχετε αυτά τα χαρακτηριστικά της υπομονής και της επιμονής. Οπότε δεν τα παρατάτε δηλαδή, δεν εγκαταλείπετε. Δεν γίνεται κάτι με την πρώτη, δεν τα εγκαταλείπετε. Λέτε όχι, εγώ θα μείνω εκεί, εγώ θα το παλέψω, δεν σηκώνω τα χέρια ψηλά. Και καταφέρνετε να φτάσετε στον βασιλιά, που είναι το πιο ψηλό σημείο, δεν υπάρχει. Ο βασιλιάς είναι το πιο ψηλό σημείο. Και μαζί με τη βασίλισσα, μπαστούνι, είναι ο συνδυασμός που σκοτώνει, με την καλή έννοια φυσικά, έτσι. Λοιπόν, γιατί είπαμε, τη σταθερότητα και το πάθος, ξέρετε κάτι. Είναι ένα ζευγάρι για μένα που είναι, έχει αντιθέσεις μεν, αλλά ο ένας συμπληρώνει τον άλλο. Γιατί αυτός εδώ που είναι πιο αργός, πιο βαρύς, πεισματάρης κλπ. Τον τραβάει αυτή η βασίλισσα. Τον τραβάει με το πάθος της. Τον ταρακουνάει, δεν τον αφήνει εκεί να κάθεται και να βαριέται. Και αντίστοιχα αυτός την γιώνει, την προσγειώνει, όχι τη γιώνει, την προσγειώνει αυτή τη βασίλισσα. Γιατί είπαμε, είναι μπαστούνια, έτσι, τα μπαστούνια είναι παρορμητικά, είναι της τρέλας. Λοιπόν, αλλά μαζί θεωρώ ότι συμπληρώνουν απόλυτα ο ένας τον άλλο. Παιδιά, συναρπαστικό άνοιγμα έχετε. Καλά, εντάξει.
Αυτοκράτορας. Οκ. Ξέρετε, αυτοκράτορας έχουμε και το ζώδιο του κρυού, έχουμε 2 φορές το ζώδιο του κρυού, γιατί και η βασίλισσα Μπαστούνη είναι κρυός. Παρθένος, Ταύρος, κρυός, κρυός. Ο αυτοκράτορας είναι μια κάρτα πάρα πολύ μεγάλης επιτυχίας, έτσι. Είναι γιατί βάζει τη λογική του μπροστά, το συναίσθημα το αφήνει πίσω, δίνει πάρα πολύ μεγάλη σημασία στο πρόγραμμα, στην τάξη, έχει αυτοπεποίθηση, πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση και πάντοτε διεκδικεί αυτά που του ανήκουν και αυτά που θέλει. Είναι πολεμιστής. Δεν θα ήταν διαφορετικά αυτοκράτορας. Είναι πειθαρχημένος, είναι στρατιώτης. Με αυτές τις αρετές λοιπόν, σε συνδυασμό έτσι που και εδώ τις έχει ένας πειθαρχημένος άνθρωπος, δεν τα παρατάει, κάθεται εκεί και συνεχίζει. Θεωρώ λοιπόν ότι με όλα αυτά τα χαρακτηριστικά που έχουμε δει εδώ, τι να σας πω τώρα, δηλαδή πραγματικά το πιστεύω και πάρα πολύ σύντομα, γιατί η βασίλισσα Μπαστούνη είναι μια κάρτα που φέρνει και γρήγορες εξελίξεις, παιδιά, πολύ γρήγορες εξελίξεις. Θεωρώ ότι πάρα πολύ σύντομα μια επιτυχία, μεγάλη, τεράστια επιτυχία έρχεται στη ζωή σας εδώ, δηλαδή αυτό δηλώνεται πιο δυνατά, δεν θα μπορούσε ποτέ να δηλωθεί σε ένα άνοιγμα. Είναι καταπληκτικό το άνοιγμά σας. Καταπληκτικό. Ναι. Εδώ λοιπόν, έτσι, επειδή ήθελα και μία ακόμα διευκρίνηση και αυτές οι υπέροχες κάρτες, που εγώ τουλάχιστον τις έχω ερωτευτεί, έχουν την ίδια, για μένα δηλαδή, όπως το λαμβάνω ενεργειακά, έχουν ακριβώς, είναι απόλυτα συντονισμένες. Αυτή η τεράστια επιτυχία που έρχεται στη ζωή σας, θα σας δώσει την αίσθηση της ελευθερίας. Ό,τι σημαίνει αυτό για τον καθέναν από εσάς. Είναι... Τι να πω, πάλι τα ίδια. Είναι ένα καταπληκτικό άνοιγμα, είναι ένα υπέροχο άνοιγμα. Δηλαδή το λέω συνέχεια ξανά και ξανά. Και αυτή η τεράστια επιτυχία που έρχεται στη ζωή σου θα σε απελευθερώσει. Θα ανοίξεις τα φτερά σου και θα πετάξεις πάρα πολύ ψηλά. Και σας το εύχομαι μέσα από την καρδιά μου. Αγαπημένες και αγαπημένοι, σε όλους σας, πραγματικά να βιώσετε αυτήν την απόλυτη αίσθηση της ελευθερίας. Που είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Ξέρετε, ελευθερία νιώθουμε και όταν δεν μας ενδιαφέρει τίποτα από ό,τι ακούγεται γύρω μας. Αυτό είναι ένα έτσι μικρούλι παράδειγμα, που είναι φυσικά πάρα πολύ αληθινό, γιατί ο πραγματικά ελεύθερος άνθρωπος δεν κάθεται να ασχοληθεί με κανέναν άλλον. Ασχολείται με τον εαυτό του και με τους αγαπημένους του. Όλα τα υπόλοιπα γύρω-γύρω και με τους στόχους του φυσικά, κοντζάμε αυτοκράτορας και βασίλισσες και βασιλιάδες εδώ, λοιπόν, με τα γύρω-γύρω δεν ασχολείται. Και γενικά, ο άνθρωπος που είναι καλά, να το θυμάστε αυτό, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και το έμαθα μέσα από την εμπειρία της ζωής. Ο άνθρωπος που είναι καλά δεν ασχολείται ποτέ με κανέναν γύρω-γύρω. Όσοι δεν είναι καλά θα σχολιάσουν, θα κριτικάρουν και βέβαια και αυτό το τραγικό φαινόμενο που έχουμε με τους haters, δεν υπάρχει αντίστοιχη μετάφραση στα ελληνικά, είναι αυτοί που μισούν.
μονολεκτική μετάφραση, εν πάση περιπτώσει. Είναι οι άνθρωποι που βγάζουν την κακία τους, το μίσος τους και κάθονται, ας πούμε, στο YouTube ή στο TikTok, το τι γίνεται, γιατί εντάξει αυτό το μέσο είναι και πιο διαδεδομένο και πιο εύκολο αν θέλετε, και το τι σχόλια διαβάζεις και λες αυτός ο άνθρωπος πώς αντέχει και δεν έχει πεθάνει από το δηλητήριό του. Λοιπόν, τέλος πάντων, κλείνει η παρένθεση εδώ, μη σας κουράζω. Σας εύχομαι πραγματικά μέσα από την ψυχή μου όλες αυτές οι επιτυχίες που είδαμε να έρθουν στη ζωή σας. Σας το εύχομαι πραγματικά μέσα από την ψυχή μου. Είναι ένα από τα ωραιότερα ανοίγματα που έχω κάνει ποτέ μου. Και ήρθε να επαληθευτεί και πολύ πολύ σύντομα. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για πάμε να δούμε ποια είναι αυτή η τεράστια επιτυχία που έρχεται στη ζωή σου. Κάποιοι από εσάς αναζητάτε κάτι που έχει να κάνει με την εργασία σας. Αναζητάτε αυτό, την τεράστια επιτυχία που αφορά την εργασία σας. Θα ήθελα πάρα πολύ να σας πω αμέσως ότι ναι θα την έχετε, αλλά γιατί είναι μια τέτοια κάρτα που λέει ναι θα την έχετε αυτή την τεράστια επιτυχία επαγγελματικά, αλλά είναι δική σας καρτούλα, είναι η κάρτα βάσης, οπότε δεν μπορώ να σας το πω ακόμα, θα σας το πω λίγο παρακάτω. Λοιπόν, εδώ θεωρώ ότι πολύ πιθανόν είστε σε μία έτσι φάση ζωής σε αναμονή. Θέλετε να κάνετε ένα βήμα μπροστά, κάτι να κάνετε ουσιαστικές αλλαγές στη ζωή σας, κάτι σας τραβά όμως και πίσω. Εδώ έχετε πονέσει πάρα πολύ, έχετε πληγωθεί πάρα πολύ. Και αυτό είναι κάτι πολύ λυπηρό φυσικά, εννοείται, αλλά το ευχάριστο με αυτήν εδώ την κάρτα είναι ότι ο κύκλος του πόνου κλείνει και πλέον θα απελευθερωθείτε από αυτή την ενέργεια, θα σηκωθείτε, θα πατήσετε ξανά στα πόδια σας με πολύ μεγαλύτερη δύναμη, με πολύ μεγαλύτερη σοφία και πραγματικά θα νιώσετε ότι όλα καλά. Ακόμα και αν αυτή τη στιγμή νιώθετε ότι έχετε πιάσει πάτο. Πολύ πιο δυνατοί θα σηκωθείτε, θα με θυμηθείτε. Θα με θυμηθείτε και εύχομαι να μου το γράψετε και στα σχόλια. Λοιπόν, πάμε. Τι λες τώρα, πω μεγάλη αρκάνα πολύ. Οκ. Λοιπόν, θα ασκήσετε. Δεν θα έχετε απλά επιτυχία, θα ασκήσετε, αυτό έχω να σας πω. Κάποιοι, κάτι σαν να έχετε ξεκινήσει, σαν να έχετε κάνει έτσι ένα δειλό ξεκίνημα στη ζωή σας και χρειάζεται, δεν ξέρω αν το έχετε κάνει ήδη, να αποκτήσετε κάποιες περαιτέρω γνώσεις ίσως, οι οποίες θα σας βοηθήσουν πάρα πολύ σε αυτό, στο θέμα δηλαδή, σε ό,τι και αν είναι αυτό που ξεκινάτε. Βλέπω ότι φοβάστε, έτσι, φοβάστε κάτι, σας τραβά και πίσω κάτι, θέλω να προσέχετε πάρα πολύ όμως πραγματικά. Δηλαδή, τα σχέδιά σας δεν θα τα λέτε σε κανέναν. Μέχρι, καλά εντάξει δεν μιλάμε για πιθανότατα έτσι κάποιους ανθρώπους που είναι πάρα πολύ κοντά σας και σας έχουν αποδείξει ότι όντως είναι άνθρωποι που σας αγαπούν ειλικρινά,
αξίζουν την εμπιστοσύνη σας κλπ. Κλπ. Ενώ γενικότερα, επειδή οι άνθρωποι πολλές φορές πάνω στον ενθουσιασμό μας παρασυρώμαστε και μπορεί να μοιραστούμε τη χαρά μας, αλλά δεν χαίρονται όλοι με τη χαρά μας. Μεγάλο μάθημα ζωής αυτό. Λοιπόν, όσο χάλια κι αν νιώθετε αυτή τη στιγμή, έχετε εδώ ένα υπέρλαμπρο αστέρι που σας λέει θα λάμψεις και πάλι. Ετοιμάσου να λάμψεις και πάλι. Μην αφήνεις κανένα αρνητικό συναίσθημα να σε καταβάλει, γιατί αυτό βέβαια μετά καήκαμε. Να έχετε απόλυτη εμπιστοσύνη στο ένστικτό σας, στο ένστικτο, στη διαίσθηση, στα όνειρά σας. Αν υπάρχει κάτι αναφορικά με αυτό το επαγγελματικό, γιατί εγώ στο επαγγελματικό το βλέπω, παιδιά, κυρίως, έτσι, μέχρι στιγμής δεν έχω ανοίξει τίποτα αισθηματικό, άρα θεωρώ ότι θα έχετε μια τεράστια επιτυχία επαγγελματική. Αν υπάρχει κάτι το οποίο σας φοβίζει και νιώθετε κάπως και θέλετε να το κάνετε, αλλά δεν σας τραβάει πίσω, σταθείτε αντιμέτωποι σε αυτό το φόβο και πάρτε τον και αγκαλιά εν ανάγκη και προχωρήστε παρακάτω, γιατί παρακάτω σας περιμένουν καταπληκτικά πράγματα, εξελίξεις απίστευτες. Λοιπόν, έρχεται το υπέροχο αστέρι μετά από όλους τους φόβους κλπ. Και λέει ετοιμάσου να λάμψεις και πάλι, μην χάνεις την ελπίδα μέσα σου, τη φλόγα δηλαδή, τη φλόγα που καίει, και είναι το πάθος και η χαρά και η αγάπη για τη ζωή. Και η δημιουργία και όντως, να τα εδώ, πάρα πολύ ωραία. Θέλω να πω επίσης για όσους και όσες που εύχομαι για κανέναν να μην ισχύει αυτό που θα πω. Αν αντιμετωπίζετε κάποιο θέμα υγείας, να ξέρετε ότι εδώ το αστέρι είναι μια πάρα πολύ θετική κάρτα για ανάρρωση. Λοιπόν, εδώ με τις δύο τελευταίες καρτούλες αυτές εδώ, δεν σας πιάνει κανένας και τίποτα όμως. Γιατί έχουμε 3 μπαστούνι και 3 και άσο μπαστούνι. Ο άσος μπαστούνι είναι σαν να βάζουμε φωτιά στο φυτίλι. Και σε λίγο θα γίνει και έκρηξη. Ιδέες, παιδιά, ιδέες καταπληκτικές, εμπνευσμένες, δημιουργικές. Εδώ είναι ότι, δεν ξέρω, κάποιοι είναι πολύ πιθανό να πάτε και στο εξωτερικό για εργασία ή να σας γίνει κάποια πρόταση ή να γυρίσετε από το εξωτερικό στην Ελλάδα, γιατί η κάρτα συνδέεται και με ταξίδια, αλλά συνδέεται και η κύρια σημασία της είναι ότι έχετε κάνει, έτσι έχετε κοπιάσει πολύ για κάτι και περιμένετε με λαχτάρα και θετική ενέργεια βέβαια και ενθουσιασμό θετικά αποτελέσματα. Και σας λέω ότι αυτά τα θετικά αποτελέσματα θα έρθουν. Έχετε ένα πάρα πολύ ωραίο και πάρα πολύ θετικό άνοιγμα και χαίρομαι πάρα πολύ και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Να τα μας. Λοιπόν, 6 κούπα. Είναι η κάρτα της επανασύνδεσης. Παιδιά, δεν φταίω εγώ, είδατε, έτσι, τυχαία τελείως. Λοιπόν, εντάξει, φυσικά εννοείται ότι δεν μπορεί να αφορά όλους σας. Λέω μην αρχίσετε πάλι από κάτω να μου γράφετε και εγώ δεν θέλω και δεν κάνω και δεν ράνω. Δεν θα σας βάλει κανένας με το ζόρι. Λοιπόν, 6 κούπα. Φυσικά δεν είναι μόνο η κάρτα της επανασύνδεσης με ερωτικούς συντρόφους. Είναι και η κάρτα της αναπόλυσης, είναι η κάρτα των στιγμών που ίσως ακόμα και από την παιδική σας ηλικία που νιώθατε ότι νιώθατε ασφάλεια, σταθερότητα, σιγουριά. Και πολλές φορές όταν περνάμε δύσκολες περιόδους στη ζωή μας, γυρίζουμε πίσω σε αυτές τις υπέροχες αναμνήσεις. Φυσικά μπορεί να είναι και ένας σύντροφος που θα επιστρέψει στη ζωή σας ή μπορεί εσείς να πάτε το Σαββατοκύριακο να δείτε τους γονείς σας,
ή να είχατε πάει, ή να πάτε το επόμενο. Λοιπόν, οκ, τυχαίο δεν νομίζω. Είναι η κάρτα που εμφανίστηκε στο δικό σας, ως δική σας κάρτα βάσης. Και σας είπα, μόλις την άνοιξα, ότι θα ήθελα πάρα πολύ να σας πω αμέσως από την πρώτη κάρτα ότι θα έχετε μία τεράστια επιτυχία στα επαγγελματικά σας, αλλά δεν μπορώ να σας το πω, γιατί είναι κάρτα βάσης, που είναι το δικό σας το θέλω. Και να που εμφανίστηκε και εδώ η κάρτα, οπότε ναι, καλά, ούτως ή άλλως δεν έχουμε, εκτός από το 6 κούπα, δεν έχουμε καμία άλλη κάρτα η οποία να μας παραπέμπει σε αισθηματικά. Άρα είναι κάτι επαγγελματικό, κάτι πάρα πολύ σημαντικό, μέσα από την καρδιά μου σας εύχομαι να το πετύχετε, έτσι τουλάχιστον φαίνεται εδώ, μία προς μία κάρτα, έχετε πάρα πολύ θετικές ενέργειες. Μα πάρα πολύ θετικές ενέργειες και φυσικά εννοείται σας το εύχομαι ολόψυχα να πετύχετε ό,τι και αν είναι αυτό που ονειρεύεστε στα επαγγελματικά σας και όχι μόνο, στη ζωή σας ολόκληρη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Ποια είναι η τεράστια επιτυχία που έρχεται στη ζωή σου. Καλά. Λοιπόν, 15 παιδιά, το 10ο καλόξι ανοίξαμε πρώτο, βέβαια είναι η κάρτα βάση σας, δική σας δηλαδή καρτούλα και τώρα μπορεί να σημαίνει πολλά πράγματα αυτή η κάρτα. Είναι η κάρτα του πλούτου, αυτό είναι το μόνο σίγουρο και ισχύει πάντα. Είναι βέβαια παραδοσιακά και η κάρτα της οικογένειας, έχει να κάνει με κληρονομιές, με περιουσιακά, με τα πάντα όλα. Τα πάντα όλα είναι μέσα εκεί. Πάρα πολύ θετική κάρτα. 5 σπαθί, κάποια μάχη δώσατε και δεν πήγε πολύ καλά αυτή η μάχη. Και 2 πεντάκτηνα και αφού δεν πήγε πολύ καλά αυτή η μάχη, μετά έπρεπε και πρέπει να ξαναβρείτε τις ισορροπίες σας. Θα σας πω τώρα ένα σενάριο που μου ήρθε βλέποντας έτσι αυτές τις 3 κάρτες στη σειρά και πιστεύω, μπορεί να ισχύει για έναν από εσάς ή και για κανέναν. Θεωρώ ότι πολύ πιθανόν να είσαστε σε γάμο, να έχετε και οικογένεια και να χάλασε αυτός ο γάμος και όχι από δική σας υπαιτιότητα, αλλά εσείς το εκλάβατε ως προσωπική σας ήττα και βέβαια πολύ λογικό προσπαθείτε να βρείτε τις ισορροπίες σας. Για πάμε εμείς τώρα να δούμε τις επιτυχίες και να αφήσουμε πίσω τις στεναχώριες. Ωραία. Μάλιστα. Λοιπόν, θέματα πολλά, έχετε προδοθεί, δεν ξέρω τώρα για πόσους έτσι ισχύει, δηλαδή αυτή η αίσθηση που είχα, αυτό που ένιωσα μέσα μου, εδώ επαληθεύεται παιδιά, εδώ επαληθεύεται πάρα πολύ αυτό το σενάριο που σας είπα, γιατί έχουμε και το 7 σπαθί που είναι η κάρτα που δηλώνει τον κλέφτη, τον ψεύτη, τον απατεώνα και όλα αυτά τα υπέροχα, τον προδότη, τον μοιχό κλπ. Όμως, ξαφνικά και εκεί που δεν το περιμένετε, θα κάνετε μία τέτοια στροφή ή η ζωή θα σας φέρει μία τέτοια στροφή που δεν θα το πιστεύετε κι εσείς οι ίδιοι. 10 κούπα. Είναι το δεύτερο καλύτερο δεκάρι που έχουμε στην Ταρό
Και πραγματικά έχουμε ανοίξει στο δικό σας το άνοιγμα τα 2 καλύτερα δεκάρια στην Ταρό. Δεν γίνεται να μην έχετε μία τεράστια επιτυχία σε κάποιον τομέα. Και έχουμε εδώ και τη Βασίλισσα Πεντάκτηνο, που είναι σταθερή, σταθερότητα, ασφάλεια, σιγουριά, καλά οικονομικά. Πάρα πολύ ωραίες κάρτες έχετε, πάρα πολύ ωραίες κάρτες οι τελευταίες. Λοιπόν, γιατί οι πρώτες εδώ μας δείχνουν τα προβλήματα που πιθανόν έχετε βιώσει και έχετε περάσει μεγάλες δυσκολίες. Σας καταλαβαίνω, αλλά οι ενέργειες θα αλλάξουν εντελώς. Μα εντελώς άμα λέμε... Λοιπόν, έρχονται και τα λεφτάκια και επίσης όσοι ψάχνετε για εργασία θα βρείτε εργασία. Και άλλο δεκάρι. Τι γίνεται ρε παιδιά στο δικό σας το άνοιγμα με τα δεκάρια? Λοιπόν, το καταλαβαίνω, έτσι, το καταλαβαίνω και έχετε απόλυτο δίκιο ότι νιώθετε εξαντλημένοι, νιώθετε κουρασμένοι, ταλαιπωρημένοι και όλα αυτά. Κρατηθείτε ακόμα στη δύναμή σας, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Μην εγκαταλείπετε, γιατί πραγματικά θα υπάρξουν πολύ μεγάλες αλλαγές στη ζωή σας. Πολύ μεγάλες αλλαγές. Αυτό το θέμα ρε παιδιά της απιστίας έρχεται η μία κάρτα μετά την άλλη και το επιβεβαιώνει, έτσι, συνέχεια, ξανά και ξανά και ξανά. Οκ. Λοιπόν, εδώ έχουμε μια κάρτα την οποία, έτσι, αυτό το μανιταράκι, το έχω ανάμνηση έτσι από τα παιδικά μου χρόνια, ήταν εκεί σχεδιασμένο στην κοκκινοσκουφίτσα και δεν ξέρω για ποιο λόγο, έτσι, το αγάπησα πάρα πολύ αυτό το μανιταράκι και έχω μάθει ότι στην Αγγλία υπάρχει, έτσι, δηλητηριώδες βέβαια είναι, δεν το συζητάμε, αλλά πάντως υπάρχει. Όπως και όλα αυτά τα μανιτάρια που απεικονίζονται στη συγκεκριμένη Ταρό. Είναι άγρια μανιτάρια, είτε δηλητηριώδη, είτε από τα άλλα που τρώμε. Λοιπόν, εδόδημα. Αυτοκράτορας, πραγματικά θα έχετε μια τεράστια επιτυχία. Μα πραγματικά. Ακόμα και αν αυτή τη στιγμή δεν το πιστεύετε με τίποτα, έχουμε εδώ 4 κάρτες, με αποκορύφωμα βέβαια τον αυτοκράτορα, ο οποίος σας καλεί να νιώσετε αυτοπεποίθηση, να πιστέψετε στον εαυτό σας, να διεκδικήσετε αυτά που θέλετε και αυτά που δικαιωματικά σας ανήκουν. Μην περιμένετε ότι θα υπάρξει ποτέ κανένας άνθρωπος που θα σας πει εγώ θα σε βοηθήσω, ας πούμε. Όχι ότι δεν υπάρχουν άνθρωποι που μας λένε αυτό. Θέλω να σας πω όμως με ποια είναι ότι εμείς πρέπει να κινητοποιούμαστε για να βοηθάμε τον εαυτό μας. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Όταν σταματήσετε να έχετε μόνο το συναίσθημα μπροστά και τον πόνο και την προδοσία και, γιατί αυτός που σας πρόδωσε ή αυτή που σας πρόδωσε δεν είναι αυτή τη στιγμή εκεί κοντά σας για να παρακολουθούν τι έγινε. Ούτε έχουν φύγει. Κάνουν τη ζωή τους, περνάνε καλά. Εσείς γιατί πρέπει να βασανίζεστε? Νιώστε λοιπόν την αξία σας, νιώστε αυτοπεποίθηση και ξεκινήστε να κάνετε πράγματα για εσάς. Είναι μία από τις συμβουλές που δίνει και η Βασίλισσα Πεντάκτηνο και λέει φροντίζεις τον εαυτό σου, τον αγαπάς, τρέφεσαι σωστά, βγαίνεις να κάνεις μια βόλτα να περπατήσεις λίγο, κάνεις κάτι που σ' αρέσει, που σε ευχαριστεί. Διαχειρίζεσαι σωστά το χρόνο σου? Βάζει πολλά τέτοια ερωτήματα η Βασίλισσα Πεντάκτηνο. Λοιπόν, και είπαμε εδώ, ο αυτοκράτορας είναι μία κάρτα τεράστιας δύναμης και επιτυχίας. Για μένα είναι επαγγελματικό, έτσι, επαγγελματικό, δεν αποκλείω το ερωτικό, καθόλου δεν το αποκλείω. Αν θέλετε έχουμε και ζευγάρι, Βασίλισσα Πεντάκτηνο με αυτοκράτορα. Και έχουμε και το 10 κούπα, που είναι το ανώτερο σημείο της αγάπης. Το ζενήθ της αγάπης.
αρμονικές σχέσεις, όμορφες σχέσεις κλπ. Όμως εγώ αυτό νιώθω και περισσότερο, πιο έντονα, και αυτό σας μεταφέρω, ότι έχει να κάνει με μια πολύ μεγάλη επαγγελματική επιτυχία, επαγγελματικά, οικονομικά, περιουσιακά, οτιδήποτε αφορά αυτούς τους τομείς. Εγώ θεωρώ ότι εκεί θα έρθει η πολύ μεγάλη επιτυχία για εσάς και φυσικά σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένοι και αγαπημένες, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.